Πάμε τώρα να ακούσουμε έναν ακόμη εξαιρετικό συνάδελφο και διευθυντή στην Εστία, τον κύριο Μανώλη Κοτάκη, για τον οποίο θέλω να πω ότι δύο μέρες τώρα απάνωτα, εντάξει, τα επιφαινόμενα τα έχουμε βιώσει όλοι. Είναι συντριπτική νίκη Μητσοτάκη, συντριπτική τα Τσίπρα ΣΥΡΙΖΑ και όλο το πλέγμα. Όμως ο κύριος Κοτάκης χθες, πρέπει να το πω αυτό, διαβάζοντας την Εστία, έκανε μία βαθιά, προσέξτε, κοινωνικο-οικονομική και όχι κομματικο-πολιτική ή πολιτικο-κομματική ανάλυση του πώς κατά τη δική του οπτική, είτε συμφωνείς είτε διαφωνείς μαζί του, έχει πολύ ενδιαφέρον, ανατρέξτε να το δείτε, πώς κινήθηκε η κοινωνία και πώς κινήθηκε η κοινωνία, το σκεπτικό με το οποίο μοχλεύτηκε και η ψήφος της και κατέληξε. Καλημέρα κύριε Κοτάκη. Καλημέρα κύριε Σταχίνη, καλημέρα σε όλους στην Κρήτη μας. Θέλω λίγο να δανειστείτε από το κείμενο το χθεσινό μερικά υπό το είδος τίτλου, εν πάση περιπτώσει, σημεία του πώς, και φεύγω από το κομματικό τώρα, πώς, ναι, πώς κινήθηκε ο ψηφοφόρος, η κοινωνία ίδια δηλαδή, το σκεπτικό της, κατά την οπτική σας πάντα. Το χθεσινό κείμενο εντοπίζω τρία αίτια για το αποτέλεσμα, τα οποία το πρώτο αφορά τη Νέα Δημοκρατία και τα άλλα δύο την αξιωματική αντιπολίτευση, το ΣΥΡΙΖΑ. Σε ό,τι αφορά το πρώτο, αυτό το οποίο λέω είναι το εξής, ότι η Νέα Δημοκρατία, αφού κατάφερε να απενεργοποιήσει το αντισυστημικό κομμάτι της κοινωνίας με τους αποκλεισμούς κομμάτων με τις αποφάσεις του Αρείου Πάγου, φάνηκε άλλωστε από την καταγραφή ότι τα αντισυστημικά, έστω και διασπασμένα σε κομματίδια, φτάνουν το 20-25% της ελληνικής κοινωνίας. Αφού λοιπόν κατάφερε να το απενεργοποιήσει για να μην στραφεί εναντίον της, επιχείρησε ένα άνοιγμα στο συστημικό κομμάτι, ας το πω εντός εισαγωγικών, με την καλή έννοια της κοινωνίας. Και το έθεσε ορισμένα διλήμματα. Ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ δεν παρακολούθησε σωστά πώς εξελίσσεται η κοινωνία. Εδώ και καιρό, κύριε Σαχίνη, όχι χτες, από το περασμένο καλοκαίρι, εντοπίζω μερικά πράγματα, τα οποία έχουν σχέση κατ' άλλους με την έννοια του ρεαλισμού, κατ' άλλους με την έννοια του κινησμού. Οι επιχειρηματίες μπορεί να συμπαθούν τον κύριο Μητσοτάκη, χιλιάδες, δεν είναι ότι διαπλοκεί έτσι. Mm. Μπορεί να τον συμπαθούν, μπορεί και να μην τον συμπαθούν. Όμως αυτό το οποίο θέλουν είναι να ανοίξει η επιχείρησή τους τη Δευτέρα. Αυτά τα οποία τους έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν τρελά, ιδιαίτερα 24 ώρα τα τελευταία πριν από τις εκλογές που του κόστησαν πάρα πολύ. Η Νέα Δημοκρατία τι τους πρότεινε? Τη μείωση της φορολογίας και των εισφορών, το δείγμα το οποίο τους είχε δείξει μέσα στην τετραετία, και ό,τι τους υπόσχεται με το πρόγραμμά της. Η ευρύτερη κοινωνία επίσης, μετά από 13 χρόνια κρίσης μνημονίων και 2 χρόνια κατάθλιψης εγκλεισμού μέσα στην πανδημία, θέλει να ζήσει. Δεν θεωρεί ενοχή το να ζήσει μια καλύτερη ζωή. Άρα ο πολιτικός λόγος ο οποίος εκπέμπει μόνο μιζέρια και μόνο προβληματισμό και καθόλου αισιοδοξία, δεν τη συγκινεί. Έχω λοιπόν την εντύπωση ότι ο κ. Μητσοτάκης σε αυτό το κομμάτι κατάλαβε καλύτερα πώς κινείται η κοινωνία. Η αξιωματική αντιπολίτευση κατάλαβε ένα κομμάτι της κοινωνίας, αλλά όχι όλο. Ζωγράφισε τον πολιτικό της λόγο με συγκεκριμένες γραμμές, δικαιολογημένα στο κομμάτι των κόκκινων δανείων, στο κομμάτι που ο κόσμος χάνει τις περιουσίες του, στο κομμάτι που υπάρχει εξόντωση φορολογική, που οι ευάλωτοι και οι οικονομικώς αδύναμοι έχουν προβλήματα. Άφησε όμως εκτός οριζοντά της τη μεγάλη πλειονότητα του εκλογικού σώματος, με συνέπεια όταν ήρθε η ώρα της σύγκρισης, ο κόσμος να επιλέξει μεταξύ δύο προτάσεων. Η μία έλεγε: εγώ θέλω να κρατάω μόνος μου το τιμόνι. Ο άλλος έλεγε: θέλω να το κρατάω συνεταιρικά με 2-3. Και μάλιστα ο ένας θέλει να το στρίβει αριστερά, ο άλλος δεξιά, ο άλλος ευθεία, και που είναι ο γκρεμός. Mm-hmm. Επίσης η μία πρόταση έλεγε ότι εγώ θέλω να σου μειώσω τους φόρους. Και η άλλη έλεγε δυστυχώς, όπως αποδείχναν τα πράγματα για το ΣΥΡΙΖΑ τα τελευταία 24 ώρα, θέλω να σου αυξήσω ξανά τους φόρους. Μετά από όλα αυτά, ας μην απορούμε τι συνέβη στην πραγματικότητα. Είπατε όμως και κάτι ακόμη, χωρίς να χαϊδεύετε τα αυτιά της κοινωνίας, ακόμη και του νέου κομματιού, για το οποίο διευκρινίσατε ότι υπάρχει ένα σημαντικό κομμάτι που έχει φύγει στο εξωτερικό και δύσκολα ξαναγυρνάει. Υπάρχει και ένα κομμάτι νέων ανθρώπων που ζει εδώ και θέλει να έχει ένα παράθυρο ανοιχτό, έστω και ψυχολογικά. Ακόμη και σε αυτό που λένε, εγώ από το 8 δεν έχω δει χαρά μου στη ζωή μου. Ναι, γι' αυτό το λέω, ότι αυτό είναι, για άλλους είναι ρεαλισμός, για άλλους είναι κινησμός.
Αυτό το οποίο αντιλαμβάνομαι πολλές φορές από τη νεολαία να έρχεται ως ατμόσφαιρα, από ένα κομμάτι της νεολαίας, είναι ότι εγώ θέλω να φτιάξω γρήγορα τη ζωή μου, πολύ γρήγορα, ιδιαίτερα στις μικρότερες ηλικίες. Και επειδή έχω χάσει πάρα πολύ χρόνο με τα μνημόνια σας και με τις κρίσεις για τις οποίες εγώ δεν ευθύνομαι για κάτι, θέλω να ανέβω γρήγορα χωρίς κόπο και χωρίς υδρότα. Και καμιά φορά και χωρίς αξιοκρατία. Εκεί πάει και ο κινησμός. Και γι' αυτό επίσης πιάνουν και οι παροχές. Τα 150 ευρώ τα προεκλογικά για τα που έταξε ο Πρωθυπουργός ή και τα βάουτσερ μέσα στην πανδημία τα οποία έγιναν ανάρπαστα. Δηλαδή στην πραγματικότητα παίζεις με ό,τι έχεις. Ενώ η ανάλυση την οποία κάναμε για τα οικονομικά το προηγούμενο διάστημα λέει ότι στην πραγματικότητα αν θέλεις να είσαι αντικειμενικός, αυτό το οποίο δίδεται στους πολλούς είναι ότι περισσεύει. Πρώτα γίνεται δηλαδή η μεγάλη κατανόμη στους μεγάλους. Αυτό γερό υπάρχει και σε εξέλιξη αυτή η αγωνία εντός εισαγωγικών για το Ταμείο Ανάκαμψης των Μεγάλων Ομίλων. Πρώτα λοιπόν γίνεται η διανομή στα πρώτα 2-3 στάδια και μετά ό,τι περισσεύει για την κοινωνία. Η οποία όμως συμβιβάζεται και με αυτό το ό,τι περισσεύει, γιατί η εναλλακτική που αναζητά δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Εννοώ η αξιωματική αντιπολίτευση είχε έναν αρχηγό πίσω 16 χρόνια αρχηγός και δεν είχε πρωθυπουργική εικόνα, ούτε κεντρικό μήνυμα ο κύριος Τσίπρας σε αυτές τις εκλογές. Είναι σαν να είχε αδειάσει από μπαταρίες, έχει δώσει 10 εκλογικές αναμετρήσεις. Το έκανε, δεν έκανε κάποιο φοβερό λάθος, εν πάση περιπτώσει, που να του στοιχήσει στην εικόνα του, αλλά είχε αδειάσει από μπαταρία. Από την άλλη, αποτελείται από πολύ παλιά πρόσωπα τα οποία μισούν τον κύριο Τσίπρα και κάναν ότι ήταν ότι τον από το χέρι του σε κάθε στροφή για να του κάνουν ζημιά. Δηλαδή έλεγε εκείνος κυβέρνηση νικητών, έβγαινε ο Τσακαλώτος κυβέρνηση τιμένων. Έλεγε εκείνος μία και μόνη διαφορά στο Αιγαίο, έβγαινε ο Φίλης, έλεγε πρέσπη στο Αιγαίο. Έλεγε εκείνος μείωση φορολογίας για τους ελεύθερους επαγγελματίες, έβγαινε ο Κατρούγκαλος, έλεγε 24 ώρα πριν ανοίξουν οι κάλπες αύξηση της φορολογίας για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Απορώ πώς φαντάζεται κανείς ότι θα μπορούσε να κυβερνήσει ένα τέτοιο κόμμα. Αν δηλαδή την ώρα που διεκδικούσε την εξουσία τα στελέχη του έμπηγαν μαχαιριές στον αρχηγό τους, πώς θα ήταν ένα υπουργικό συμβούλιο με τα ίδια αυτά στελέχη τα οποία, που ούτως ή άλλως δεν έχει και πλοία, δεν ανέδειξε καινούρια όπως έκανε το Πασόκ ο Νίκος Ανδρουλάκης μέσα στον τελευταίο χρόνο. Λέει εδώ ένας φίλος ακροατής, δηλαδή θέλει να μας πει ο κύριος Κοτάκης πως ο Πρωθυπουργός απάντησε στους ευσεβείς σε εισαγωγικά πόθους ενός μέρους της κοινωνίας οι οποίοι εξ ορισμού θα παραμείνουν ευσεβείς, δηλαδή πούλησε λαγούς με πετραχίλια και μπόρεσε να σμπρώξει το προϊόν του, διότι θα πρέπει να είμαστε πολύ εθεροβάμονες να πιστεύουμε ότι από εδώ και πέρα θα είναι εφικτό να υλοποιηθούν όχι υποσχέσεις, αλλά ακόμη και αυτά τα βότσερ των 22 ευρώ τον μήνα για το σούπερ μάρκετ. Όταν η εστία, κύριε Κοτάκη, έχει κάνει ειδική αναφορά στις οικονομικές προβλέψεις ενός άλλοτε υπουργού του Αλέκου Παπαδόπουλου, τις οποίες όλα τα κόμματα τις ξέχασαν, πρέπει να πω βέβαια. Κοιτάξτε, στον ακροατή έχω να απαντήσω το εξής. Αυτό το έχει πει ο Θόδωρος Πάγκαλος στο παρελθόν. Δεν υπάρχουν ένοχες ηγεσίες και αθώοι λαοί. Οι Έλληνες το 2009 ψήφισαν Γιώργο Παπανδρέου, υποσχέθηκε λεφτά υπάρχουν. Μετά λεφτά δεν υπήρχαν. Από εκεί και πέρα είναι ζήτημα αξιοπιστίας του ιδίου του Πρωθυπουργού να διαψεύσει αυτές τις προσδοκίες και αυτά τα στερεότυπα μετά από τις εκλογές και στις κοινωνικές ομάδες που υποσχέθηκε συγκεκριμένα πράγματα να μπορέσει να τα υλοποιήσει. Μέχρι να το κάνει ή να μην το κάνει αυτό, στη ζωή μου τουλάχιστον εγώ έχω μάθει να μην κάνω δίκη προθέσεων. Αν δεν το κάνει, θα επανέλθουμε στην κριτική του 2009 και στο λεφτά υπάρχουν. Πάμε τώρα στην επόμενη μέρα, γιατί έχουμε μπροστά μας μια κάλπη η οποία είναι άδεια για την ώρα. Προφανώς και αυτό που κρίνεται είναι πια τι είδους, τι μορφή αντιπολίτευση και τι εύρους κυβέρνηση θα έχουμε. Αλλά σήμερα έχετε πρωτοσέλιδα την πίεση που εκτιμάτε ότι ήδη ασκείται σε δύο κόμματα εκτός Βουλής, τη Νίκη και την Πλεύση Ελευθερίας. Θα τα πάρουμε ένα-ένα. Στις εκλογές θα κριθούν τρία πράγματα. Το πρώτο είναι, όπως είπατε και εσείς, τι είδους κυβέρνηση θα έχουμε, αυτοδύναμη συνεργασίας. Αυτή τη στιγμή τα προγνωστικά είναι σαφώς υπέρ της αυτοδύναμης κυβερνήσεως. Αλλά από εκεί και πέρα αυτό μένει να διαπιστωθεί στην κάλπη, γιατί αυτό θα κριθεί και από το αν η Βουλή είναι πεντακομματική, εξακομματική ή επτακομματική. Mm-hmm. Θα κριθεί στις εκλογές επίσης
τι αντιπολίτευση θα έχουμε, ποια αντιπολίτευση θα έχουμε, ποια θα είναι η αντιπολίτευση, αν θα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ ή το ΠΑΣΟΚ, και πόσο ισχυρή θα είναι αυτή η αντιπολίτευση. Και θα κρυφθεί και ένα τρίτο σημαντικότερο θέμα, κύριε Σαχίνη. Η ισορροπία εντός του πολιτεύματος. Από την αναθεώρηση του 85 και μετά έχει διαταραχθεί η ισορροπία στο πολίτευμα, και αυτό το οποίο συμβαίνει μέσα στα χρόνια, μέσα στις δεκαετίες, είναι να επιδεινώνεται η κατάσταση. Τι εννοώ? Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα αποτέλεσμα 41-20. Με βάση αυτό το αποτέλεσμα, αν είχαμε αυτοδύναμη κυβέρνηση, αντιπολίτευση μείζων δεν υπάρχει. Υπάρχει η απέτηση να μην μπουν και τα δύο μικρά κόμματα τα οποία αναφέρατε, η Νίκη και η Θέση Ελευθερίας, στο κοινοβούλιο. Και να παραμείνουμε στους γνωστούς, στους γνώριμους. Δηλαδή, υπάρχει η απέτηση να μην υπάρχει ελάσσον αντιπολίτευση. Δικαιοσύνη, ο κόσμος έχει μεγάλες αμφιβολίες κατά τον βαθμό που υπάρχει μετά την απόφαση του Άριου Πάγου για τα funds, καθώς επίσης και την απόφαση για τον αποκλεισμό κομμάτων πέραν του κομμάτους Έλληνες στις προηγούμενες εκλογές. Τα σκεπτικά είναι διάτρητα. Μέσα ενημέρωσης βλέπετε ότι υπάρχει η τυραννία της ομοιομορφίας γίνει εξαιρέσεων, ενώ η δουλειά μας είναι να ελέγχουμε την εξουσία. Ανεξάρτητοι βουλευτές, οι οποίοι να ελέγχουν την εξουσία, είτε είναι στην πλειοψηφία είτε στην αντιπολίτευση, υπάρχουν? Όχι. Όπως είναι το πολίτευμά μας και έχει διαμορφωθεί, έχουμε να κάνουμε με κοινοβουλευτικές ομάδες στρατούς. Εάν λοιπόν λείπουν όλα αυτά και δεν έχουμε βεβαίως αρχηγό του κράτους με ρυθμιστικές εξουσίες για να παρεμβαίνει εξισορροπητικά, τότε υπάρχει μια, πώς να το πω, μια ανισορροπία στο πολίτευμα. Και αυτό το αντιλαμβάνεται ο κόσμος και μετά το αποτέλεσμα έχει αρχίσει να το συζητάει. Δηλαδή, αντί για πρωθυπουργό να έχεις κυβερνήτη, λέτε, δηλαδή, ουσιαστικά. Πάνω απ' όλα και απ' όλους. Και τίποτε άλλο. Δηλαδή η απλή αναλογική τι έκανε, διέλυσε τον δικομματισμό και έφερε τον μόνο κομματισμό. Αυτό έχει ενδεχομένως τα σύν του, γρήγορες αποφάσεις. Έχει τα σύν ότι μπορεί να προχωρήσουν μεταρρυθμίσεις όπως έχει στο μυαλό της η κυβέρνηση, βάση ρητώση, συνταγματική αναθεώρηση. 180 όπως λένε, κάποιοι φιλοδοξούν. Από την άλλη όμως δεν έχει συνενέσεις. Δηλαδή αποφασίζει το μισό κομμάτι της κοινωνίας, το 40% για όλους. Δηλαδή το 40% θα κυβερνάμε λογική 100% με στους θεσμούς. Αυτό πόσο μπορεί να το αντέξουμε, πόσο μπορεί να γίνει ανεκτό, εννοώ. Δεν εννοώ πολιτικά, δεν εννοώ ιδεολογικά, εννοώ πολιτιακά. Οι κυβερνήσεις γίνονται καλύτερες όταν έχουν μια ισχυρή αντιπολίτευση απέναντί τους, που τους απειλεί ότι θα τις εκτοπίσει από την εξουσία, και με αυτόν τον τρόπο κοιτούν και να κυβερνούν καλύτερα και να μην είναι αλαζονικές και να ασκούν την εξουσία υποφελία του δημοσίου συμφέροντος και όχι ιδιωτικών συμφερόντων ή τρίτων δυνάμεων. Εάν λείψει αυτό, είναι μια άσκηση αυτή. Δεν λέω ότι, δεν προεξοφλώ ότι εάν την κάνει ο ελληνικός λαός, στον οποίο ανήκει τελικά η ευθύνη, ότι η άσκηση αυτή θα αποβεί σόν και καλά εις βάρος του. Αλλά τα παραδείγματα που έχουμε από την περιοχή μας, τα οποία δεν είναι κολακευτικά, της Ανατολικής Ευρώπης εννοώ και τις γειτονικές μας χώρες, δεν πάβουν να προβληματίζουν. Κατά συνέπεια, εκτός από το πολιτικό, το πώς δηλαδή θα αποφασίσει ο καθένας, και αυτό είναι δικό του θέμα της συνείδησής του, τι κόμμα θα ψηφίσει πίσω από το παραβάν, τίθεται ένα ευρύτερο θέμα, πώς αντιλαμβανόμαστε τον τόπο μας. Ναι, βάλατε ακόμη βαθύτερα, θα έλεγα, μια σκέψη προς προβληματισμούς πολίτες. Φύγατε τελείως από το κομματικό πλαίσιο και έχει τη σημασία του. Θέλω, κύριε Κοτάκη, πρέπει να σας αφήσω. Είπε κάτι υπερβολή ενδεχομένως σήμερα πρόεδρος Ελληνικής Λύσης σε τον άκουσα σε ένα δουλευτικό σταθμό, αλλά το θέτω υπόψη σας. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι διεθνείς συμφωνίες, ιδιαίτερα αυτές που εκχωρούν κυριαρχία. Με προλάβατε, γιατί ήθελα να σας πω τώρα ακριβώς αυτό. Ναι. Τι προβολή, γιατί ξέρετε, έχει και μία δυναμία αυτή η συχνότητα, όπως την έχετε κι εσείς. Τι προβολή, ναι, για παράδειγμα, τελειώνουν κάποια στιγμή και εκλογές στην Τουρκία, όλα δείχνουν θα είναι Ερντογάν. Τι προβολή θα μπορούσε να έχει αυτό που ήδη αναφέρεται πάνω στα εθνικά θέματα, όταν οι Αμερικανοί, και όχι μόνο ο κύριος Μπλίνκεν, αλλά και ο πολύ γνωστός για συμφωνίες πακέτο στην Ανατολική Μεσόγειο, ο κύριος Άμος Χόκστάιν, φτάνουν τον Ιούλιο στην περιοχή? Θα σας πω. Έλεγα λοιπόν ότι ο κύριος Βελόπουλος σήμερα κάθε υπερβολή έβαλε, δεχομένως έβαλε το σενάριο των 180 για διεθνείς συμφωνίες. Το άρθρο 28 του Συντάγματος λέει ότι αν πρόκειται να εκχωρήσει εθνική κυριαρχία, το συζητήσαμε πολύ και στα μνημόνια αυτό, νομίζω η παράγραφος 1 ή 2 είναι, πρέπει να
ψηφίσει μια τέτοια διεθνή συμφωνία με αυξημένη νομιμοποίηση, με 2/3. Και γι' αυτό άλλωστε το δεύτερο μνημόνιο ψηφίστηκε με αυξημένη πλειοψηφία από 2 κόμματα για να θεραπεύσει τα νομικά ελαττώματα του πρώτου μνημονίου, των 156, αν θυμάμαι καλά, ψήφων που είχε λάβει πλην των 3 Σακοράφα, Κουρουκλής και Δημαράς εκείνη την εποχή. Ο προβληματισμός αυτός εγείρεται και τώρα. Δηλαδή, αν υπάρξει μια διεθνή συμφωνία με την Τουρκία, μια διεθνή συνθήκη, που στην πραγματικότητα θα χρειαστεί να πούμε ότι μειώνουμε το εύρος του ενερίου χώρου μας από τα 6 στα 10 μίλια. Αν και αυτό είναι μονομερές δικαίωμα. Ή στα χωρικά μας ύδατα. Ή γενικότερα ζητήματα, εν πάση περιπτώσει. Ή να επικυρώσει, γιατί αυτό νομίζω θα είναι το τελικά το επιδικό, να επικυρώσει στο Κοινοβούλιο το συνυποσχετικό με το οποίο θα αχθούν οι διαφορά μας, λέω εγώ, οι διαφορές μας, λέει η κυβέρνηση, τη Χάγη. Χρειάζεται 180, χρειάζεται 180. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αν έχει κάποιος μόνος του τις 180, δεν θέλει καμία συνένεση. Δεν χρειάζεται καμία συνένεση. Τώρα, για να επανέλθω όμως στην κοινωνική ατμόσφαιρα, εγώ θέλω να είμαι ρεαλιστής, κύριε Σαχίνη, γιατί πολλές φορές αισθανόμαστε και μοναχικοί λίγοι και πιστεύουμε ότι αν αποκαλύψουμε κάτι το οποίο στο παρελθόν προκαλούσε δονήσεις, πολιτικές δονήσεις γενικότερα εδώ στην Αθήνα, ότι αυτό θα συμβεί και τώρα. Δεν το νομίζω ακριβώς. Δηλαδή, ο ελληνικός λαός, ένα κομμάτι του ελληνικού λαού, έχει, όπως σας το περιέγραψα πριν για τα οικονομικά, ενδεχομένως έχει τον ίδιο ρεαλισμό ή τον ίδιο κινησμό, διαλέξτε τη λέξη όποια αγαπάτε, και για τα εθνικά θέματα. Δηλαδή, και τι έγινε άμα χάσουμε λίγο ένα αεροχώρο? Αέρας είναι, δεν είναι έδαφος. Αυτά που σας λέω τα ακούω καιρό τώρα σε διάφορα γκαλά. Και τι έγινε άμα χάσουμε λίγη θάλασσα και αλλού έχουμε 6 μίλια, αλλού 8, αλλού 12. Νερό είναι, δεν είναι έδαφος. Και άμα προχωρήσουμε σε μια συμφωνία που θα μειώνει δραματικά τις αμυντικές δαπάνες για το μέλλον και τις κάνουμε κοινωνικό μέρισμα για το λαό και έχουμε ειρήνη με τους Τούρκους και την ησυχία μας, και τι να μην το θέλουμε. Τα βλέπω να έρχονται όλα αυτά σε συσκευασία και να τα ακούμε από την τυραννία της ομοιομορφίας καθημερινά στους τηλεοπτικούς σταθμούς, και όσοι επιχειρήσουμε να αρθρώσουμε διαφορετικό λόγο ότι αν αυτό συμβεί θα συνιστά μια δραματική υποχώρηση του ελληνισμού στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, θα καταστούμε γραφικοί, κύριε Σαχίνη. Δεν έχω λοιπόν αυταπάτες για το τι συμβαίνει ή το τι ακριβώς θα συμβεί. Αυτή είναι η καινούργια ατμόσφαιρα. Η δική μας υποχρέωση, η δική μου υποχρέωση, η δική σας, οποιονδήποτε έχουν διαφορετική άποψη, είναι μία και μόνη. Όσο υπάρχουν άνθρωποι που συμφωνούν, λίγοι, λιγότεροι, λίγο περισσότεροι με αυτές τις απόψεις, η υποχρέωσή μας είναι να μην σβήσει το κερί, να συνεχίσει να ανάβει το κερί. Διότι αν συνεχίσει και ανάβει το κερί, κάποιοι επόμενοι από εμάς, μετά από μερικές δεκαετίες, που θα θεωρούνται λιγότερο γραφικοί, θα το πάρουν αυτό το κερί, θα το κάνουν λαμπάδα και θα το κάνουν και μεγάλη σταυροφορία για την πατρίδα μας. Μόνο γι' αυτό στην πραγματικότητα αγωνιζόμαστε, για την ψυχούλα μας. Δεν έχουμε καμία αυταπάτη για το ποιος είναι ο συσχετισμός και το πώς διαμορφώνεται μέχρι σήμερα. Ήδη από τον καιρό που εγώ άρχισα να τα λέω αυτά τα οποία σας λέω τώρα από το φιλόξενο βήμα σας, δεν έχω κανένα παράπονο με αυτό, νιώθω πολύ νυφάλιος. Απλώς σας το λέω ενδεικτικά. Σε όλη την τετραετία, με εξαίρεση τώρα το βράδυ των εκλογών, σχεδόν εξαφανίστηκα από τις τηλεοράσεις. Έχω βήμα να τα λέω όμως, γι' αυτό δεν παραπονιέμαι. Έχω. Αλλά οτιδήποτε διαδίδει αυτές τις απόψεις είναι διοκταίο, είναι διοκόμενο. Αν συμβιβαστείς με αυτή την πραγματικότητα, μπορείς να αντιληφθείς και πώς θα πορευτείς και στο μέλλον. Έτσι. Η απάντηση είναι ότι με όποιο κόστος θα συνεχίσεις να κάνεις το ίδιο. Και δεν σας αφήνω να σταματήσετε, γιατί όση ώρα σας μιλάω, θυμάμαι ότι την Κυριακή έκανα έναν απολογισμό και έκανε η Εστία για τα εθνικά θέματα αυτή την τετραετία. Και θύμισα πράγματα θεατά και αθέατα, πώς με τον τρόπο μας αποτρέψαμε απόφαση του Αρείου Πάγου να αναγνωριστούν οι τουρκικοί σύλλογοι στη Θράκη. Δεν θέλω να πω πώς. Ως τουρκικοί, έτσι, οι μειονοτικοί που θέλουν να αναγνωριστούν ως τουρκικοί,
επισημάναμε, κρούσαμε κόδωνα κινδύνου, είχε διαμορφωθεί πλειοψηφία για να αναγνωριστούν ως τουρκικοί αυτοί οι σύλλογοι και να πάει δώρο η απόφαση του Αρείου Πάγου στον πρόεδρο Ερντογάν. Θυμάμαι, όση ώρα σας μιλάω, κύριε Σαχίνη, σε ποιους, σε ανώτατο επίπεδο, περισσότερο του ενός, οριόμενος φώναζε ότι δεν μπορούν να εκλεγούν οι μουφτίδες στη Θράκη. Γιατί αυτό ανοίγει μια πόρτα μεγάλη για την Τουρκία, όχι απλώς για συνδίκη, για εκχώρηση, και καταλύει την αντιπροσωπευτική μας δημοκρατία. Θυμάμαι, κύριε Σαχίνη, πώς φώναζα για τους δασκάλους στη Βόρεια Ήπειρο, όταν έμαθα ότι ο Αρχιεπίσκοπος έπαιρνε τηλέφωνο στο Μαξίμου, τυράννων, και έλεγε προς Θεού, δώστε μας δασκάλους. Και όταν το μάθαμε και το κάναμε πρωτοσέλιδο, επιτέλους το κράτος των Αθηνών έστειλε δασκάλους. Αν είμαστε λοιπόν προετοιμασμένοι για κάποιες μάχες για την επόμενη τετραετία, είναι για αυτές τις μικρές μεγάλες μάχες που θα λύνουν εν μέρη προβλήματα, αλλά για το μεγάλο και το στρατηγικό ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι θα επιχειρηθεί να καλυφθεί με ένα επικοινωνιακό μανδύα, ότι θα πρόκειται και για εθνικό όφελος. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Νομίζω ότι πέραν όλων των άλλων κάνετε μια πολύ σημαντική κατάθεση και ψυχής και μυαλού σήμερα. Διότι μου γράφει εδώ ο Νίκος από το Λονδίνο πάνω σε αυτό με τα εθνικά θέματα που είπε ο κύριος Κοτάκης, με τις επισκέψεις, τις συνομιλίες κτλ. Έτσι και πάμε στη Χάγη με βάση γενικές αρχές του διεθνούς δικαίου και όχι του δικαίου της θάλασσας. Θα μπορεί να το καταλάβει ο λαός, και ακόμη χειρότερα, μου λέει ο Παναγιώτης εδώ. Το είπε ανοιχτά ο κύριος Κοτάκης. Και συμβιβασμός και θα λανσαριστεί ότι παιδιά είναι βούτυρο αντί για κανόνια και θα περνάμε ζωή χαρισάμενη. Θα το πω, κύριε Σαχή, να σας το πω μια φράση. Στη Χάγη θα πάμε με τη θέση Ελλάδα, ότι είναι μία και μόνη η διαφορά, και ότι θα πάμε εν πάση περιπτώσει να οριοθετήσουμε θαλάσσιες ζώνες. Βέβαια δεν λένε ότι στις θαλάσσιες, δεν λένε με θαλάσσιες οικονομικές ζώνες, λέμε θαλάσσιες ζώνες για να περιλάβουμε και τα χωρικά ύδατα που είναι μονομερές μας δικαίωμα. Η Τουρκία θα πει ναι. Όταν θα έρθει όμως η ώρα προδικαστικά στη Χάγη, θα έρθει η Τουρκία και θα πει βεβαίως να οριοθετηθούν μονομερώς τα ύδατα, τα χωρικά ύδατα, αλλά από ποιες γραμμές χάραξης, γιατί εμείς αμφισβητούμε ότι αυτά τα νησιά είναι της Ελλάδος με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης. Να κρίνει λοιπόν προδικαστικά το δικαστήριο για το αν οι Νούσες, για παράδειγμα, ή Κίναρος, δεν ξέρω ποια θεωρούν οι ανθρωποφάγοι, είναι νησιά τα οποία ανήκουν στην ελληνική κυριαρχία, και αν κρίνει ότι είναι στην ελληνική κυριαρχία, να χαράξει η Ελλάδα τα χωρικά της ύδατα με γραμμή βάσης από εκεί και την αποκλειστική οικονομική ζώνη. Αλλά αν δεν είναι, θα πρέπει να χαραχτούν διαφορετικά. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, πηγαίνοντας με τη μία και μόνη διαφορά θεωρητικά, θα θέσουμε υπό την κρίση τρίτων του δικαστηρίου της Χάγης, που είναι, μην το ξεχνάμε αυτό, το δικαστήριο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και τέμνει τις διαφορές των κρατών στη μέση, όχι πάντοτε με το διεθνές δίκαιο, για να θέσουμε στην κρίση τρίτων ζητήματα ελληνικής κυριαρχίας. Μην περιμένετε, θα τα ακούσετε πάρα πολύ αυτά στο δημόσιο διάλογο. Και ο Κώστας Καραμαλής που τα είπε στο Ζάπιο την ημέρα της Ευρώπης, αυτό το οποίο έμεινε στη τηλεοράση εκείνη την ημέρα ήταν μόνο η κοινή φωτογραφία του με τον Κυριάκο Μητσοτάκη και με τον Αντώνη Σαμαρά. Για αυτά τα οποία είπε, τίποτε. Τιμουδιά. Μανώλη Κοτάκη, θέλω να τον ευχαριστήσω. Θα ξαναπούμε στη διαδρομή προς τη νέα εκλογική διαδικασία μαζί του και θα βγάλουμε και μερικά εκ νέου συμπεράσματα. Α, μου λέει κάποιος, δεν το άκουσα, λέει, αυτό που ρωτήσατε. Έχει δίκιο. Όντως υπάρχει στρατηγική στόχευση να πιεστούν Νίκη και πλαίσια ελευθερίας να μείνουν εκτός Βουλής, όπως γράφεται στην Εστία σήμερα? Ήδη γίνεται, κοιτάξτε να δείτε, αν ξέρει κανείς πώς λειτουργεί όλο το σύστημα. Ξεκινάνε διάφορες εκπομπές που επιχειρούν να εμφανίσουν ένα κόμμα το οποίο τους ξέφυγε. Γιατί όλα τα άλλα τα αποκλείσανε, αυτό τους ξέφυγε. Επιχειρούν λοιπόν να το εμφανίσουν σαν μισάλλοδοξο, σαν εθνικιστικό, σαν ομοφοβικό, σαν οπισθοδομικό, σαν ψεκασμένο, σαν θρησκόλυπτο κτλ. Για το ένα κόμμα ή το άλλο κόμμα. Εντάξει, θρησκευόμενο είναι, άμα δείτε τις συνεδριάσεις, ξεκινάνε δικαίωμά τους με την προσευχή. Εντάξει, δικαίωμά τους. Καλά κάνουν. Μάλιστα. Θρησκόλυπτο είπα. Θρησκόλυπτο. Ναι, ναι. Για την κυρία Κωνσταντοπούλου θα τα δείτε επίσης στον δρόμο αυτό, στον δρόμο του τι ακριβώς θα συμβεί, γιατί υπάρχει η αγωνία πως αν η επόμενη Βουλή είναι πρακομματική και με 40% η αυτοδυναμία της Νέας Δημοκρατίας είναι 151, 152, 155 έδρες. Άρα θα πρέπει αυτά τα κόμματα, τα δύο, τα ενοχλητικά, πάση θυσία, να τεθούν εκτός κοινοβουλίου. Στην Κρήτη, από ό,τι είδα, η Νίκη δεν είχε πολύ μεγάλα ποστά, γύρω στο 1,5%. Κυρία Κωνσταντοπούλου είχε όμως. Ναι, κυρία Κωνσταντοπούλου είχε, γι' αυτό θα δείτε τι θα συμβεί. Μανώλη Σκοτάκη, τον ευχαριστώ για μια φορά ακόμη.
Καλή σας ημέρα, κύριε Κοτάκη. Να είστε καλά.